Λοιπόν, εδώ είμαστε σε ετοιμότητα και έχουμε τη χαρά με την Ελένη και τον Δημήτρη και υποδεχόμαστε την καλεσμένη και τους καλεσμένους μας, τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας και πρώην Υπουργό, τον κύριο Νικολακόπουλο. Καλησπέρα, κύριε Νικολακόπουλο. Ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Να πω και τις εκλογικές περιφέρειες, άμα έχουμε και πρώες εκλογές. Ηλίας, ο κύριος Νικολακόπουλος, ο κύριος Πέτρος Παπάς, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ. Καλησπέρα σας. Θα είναι Α Θεσσαλονίκης, όπως λέει το ρεπορτάζ. Καλησπέρα, κύριε Παπά. Ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Και να πούμε καλή δύναμη στα νέα καθήκοντα και καλή επιτυχία στην κυρία Λαλιώτου, τομεάρχη παιδείας, όπως ανακοινώθηκε σήμερα, της Ελλάδας και καθηγήτρια. Καλησπέρα σας, κυρία Λαλιώτου. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ το ίδιο. Λοιπόν, κύριε Νικολακόπουλε, ξεκινώ με εσάς. Πριν πάμε των εσωτερικών διεργασιών που έχουν πολύ ενδιαφέρον, θα ξεκινήσω με την ατζέντα που αφορά όλο τον κόσμο ανεξαρτήτως κόμματος και θέλω να πάμε στην απόφαση που έχουμε για τους δανειολήπτες, όσους υπάγονται δηλαδή στον νόμο Κατσέλη, την υλοποίηση της απόφασης του Αρείου Πάγου από την πλευρά της κυβέρνησης με δύο ερωτήματα. Ένα που είναι μικρό, γιατί δεν την υλοποιήσατε άμεσα, και το δεύτερο είναι αν υπάρχουν κενά και τροτά σημεία στην απόφαση αυτή, κυρίως για τους δανειολήπτες που δεν πρόλαβαν να έχουν ευνοϊκούς όρους μεταχείρισης, δηλαδή να πηγαίνει ο τόκος τους με βάση το μήνα και όχι όλο το ποσό. Νομίζω ότι είναι μια πολύ γενναία, ουσιαστική και αποτελεσματική ρύθμιση. Καταλαμβάνει πολύ μεγάλο αριθμό δανειοληπτών. Όσοι μπορούμε να καταλάβουμε ότι υπάρχει μια νομική απόφαση η οποία αφορά συγκεκριμένους εμπλεκόμενους στη δίκη αυτή. Έρχεται λοιπόν η κυβέρνηση και λέει τι, αυτό το οποίο αφορά στη δίκη αυτή και αυτό το οποίο είπε το δικαστήριο θα εφαρμοστεί για όλους τους δανειολήπτες. Θα εφαρμοστεί και μάλιστα αναδρομικά, έχει ένα συγκεκριμένο κόστος. Αυτό θα αναλυθεί με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Και νομίζω ότι καλύπτονται όλες τις περιπτώσεις. Δεν καλύπτεται μόνο κάτι το οποίο δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί να γίνει μια υπόθεση η οποία έχει κλείσει. Έχει κλείσει γιατί είτε έχει αποπληρωθεί το δάνειο, έχει διασωθεί η πρώτη κατοικία, είτε γιατί μετά από πολύ καιρό δεν πληρώθηκε το δάνειο. Η υπόθεση είναι πλέον κλεισμένη και δεν μπορεί, θα δημιουργήσει μεγάλη νομική, αν θέλετε, και συστημική αταξία να αναβιώσει ένα δάνειο τέτοιο. Πλέον απελευθερώνονται οι πολίτες σε μεγάλο βαθμό από τόκους, υπολογίζονται οι τόκοι με βάση τη μηνιαία οδόση και όχι με το σύνολο του δανείου. Άρα λοιπόν νομίζω ότι η απάντηση είναι άμεση. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια καθυστέρηση σε αυτό. Ναι, γιατί αυτό ήταν μια απόφαση του Αρείου Πάγου που έπρεπε να εφαρμοστεί άμεσα. Εμφανίστηκε η κυβέρνηση, το Υπουργείο Οικονομικών, να λέει ότι θα την εξετάσει και εφόσον δει ότι μπορεί να υλοποιηθεί, τότε θα γνωμοδοτήσει θετικά ή αρνητικά. Και σήμερα είδαμε τον κύριο Πιερακάκη. Γιατί όλο αυτό? Μήπως για επικοινωνιακούς λόγους, για να εμφανιστείτε ότι εσείς κάνετε κάτι για τους δανειολήπτες? Κοιτάξτε, αν σε μια πολύ σωστή και ουσιαστική και θα συμφωνήσουμε ρύθμιση μπορούμε να προσάψουμε μόνο μια καθυστέρηση, εγώ θα πω ότι δεν υπάρχει καθυστέρηση, γιατί κάθε λύση νομοθετική, ειδικά όταν είναι σύνθετη γιατί αφορά και ιδιώτες, είναι ιδιωτικό χρέος, αφορά τράπεζες, πρέπει πρώτον να διασφαλίσουμε ότι η νομική ρύθμιση αυτή θα είναι αποτελεσματική, θα είναι ουσιαστική, θα είναι κοστολογημένη και θα βρεθεί και το κόστος για να το καλυφθεί. Άρα πρέπει να δεις όλες τις παραμέτρους, προκειμένου να μην οδηγηθεί σε μια διάταξη η οποία θα είναι άστοχη, δεν θα καλύψει πολλούς δανειολήπτες. Ναι, αλλά σε αυτή την περίπτωση, αν μου επιτρέπετε, λέει η κυβέρνηση ότι υπάρχει, γιατί ήταν μια απόφαση. Δεν ήταν κάτι για το οποίο θα το ξαναέβλεπε η δικαιοσύνη ή μπορούσε, ήταν στη διακριτική ευχέρεια τη δική σας να το κάνει αποδεκτό ή όχι. Ήταν μια απόφαση, την οποία η κυβέρνηση όφιλε να πει ότι ωραία, θα τη δούμε, προφανώς, και θα την εφαρμόσουμε. Εσείς δεν είπατε αυτό. Εσείς επιχειρήσατε να κάνετε ένα σοου, όχι εσείς. Κανένα σοου δεν έγινε. Ώστε να φανεί ότι η κυβέρνηση έρχεται και διασώζει τους δανειολήπτες. 2 λεπτά. Αν νομίζετε ότι μια νομοθετική ρύθμιση, και δεν το λέω αυτό, αλλά δεν είναι μια εύκολη διαδικασία προκειμένου, επαναλαμβάνω, να αποφύγουμε μια αστοχία νομοθετική ή να υπάρχει ένα κενό στην νομοθεσία. Αυτό θέλει μια προετοιμασία. Να συμφωνήσουμε όμως ότι με την αναδρομικότητα δεν υπάρχει κανένα θέμα και δεν μένει κανένας ακάλυπτος. Επίσης, να σας πω και ένα τρίτο επιχείρημα. Να συμφωνήσουμε ότι πολλές φορές στο παρελθόν βγαίνουν αποφάσεις οι οποίες δημιουργούν πράγματι μια νομολογία. Αλλά δεν έρχεται το κράτος πολλές φορές στο παρελθόν, έχει σε μια σειρά από υποθέσεις. Και αναγκάζονται και οι υπόλοιποι πολίτες να προσφεύγουν στο δικαστήριο για να δικαιωθούν. Και εδώ έρχεται το κράτος, έρχεται η κυβέρνηση και λέει: δεν θα χρειαστεί να προσφύγετε δικαστικώς ο καθένας ξεχωριστά.
Αλλά έρχομαι να σας καλύψω όλους. Θυμάστε μια σειρά από επιδόματα που έχουν δικαιωθεί, κάποιοι στα δικαστήρια, κάποιοι προσφεύγονται. Υπάρχει απόφαση του Αρείου Πάγου. Ένα λεπτό για να ακούσουμε λίγο και τους υπόλοιπους. Σας το λέω και ως νομικός ότι πολλές φορές βγαίνουν αποφάσεις και πολλές φορές και αντικρουόμενες πηγαίνουν στην Ολομέλεια, αλλά πολλές φορές πολίτες αναγκάζονται να προσφεύγουν. Δεν έρχεται λοιπόν το κράτος να νομοθετήσει. Αυτό συμβαίνει αυτή τη στιγμή και είναι σημαντικό. Κατανοητό. Λοιπόν, κύριε Παπά, έρχομαι σε εσάς. Παρακολούθησε και την τοποθέτηση της κυρίας Αποστολάκη, που και στον τομέα έχει στην υπευθυνότητά της τα δάνεια ειδικά και τον τομέα της οικονομίας, μαζί με τον κύριο Γερουλάνο και τα άλλα στελέχη του κόμματος όπως ο κύριος Κουκουλόπουλος και ο κύριος Αχινίδης, και λέει λοιπόν: καλωσορίζουμε την κυβέρνηση στην οδό της νόμιμης συμμόρφωσης. Παράλληλα όμως το ΠΑΣΟΚ την ίδια ώρα λέει ότι έψαξε η κυβέρνηση να βρει μια λύση συμβιβαστική με την κερδοφορία των φαντς. Και θέλω να σας ρωτήσω, εφόσον τελικά υλοποιήθηκε η απόφαση του Αρείου Πάγου, αυτό που εσείς ζητούσατε δηλαδή, ποιο είναι το τροτό σημείο της απόφασης που πήρε τελικά η κυβέρνηση? Αυτό δεν ζητούσατε, ούτε τώρα σας καλύπτει? Εμείς έχουμε μια ολοκληρωμένη πρόταση για το τι πρέπει να γίνει για τους δανειολήπτες. Αυτό το οποίο λέμε τόσο καιρό και τώρα συνομολόγησε η κυβέρνηση στο προφανές και κάνει σαν να κάνει. Δηλαδή, η Ολομέλεια του Αρείου Πάγου αποφάνθηκε και τώρα η κυβέρνηση ανακαλύπτει ξαφνικά την Αμερική. Αυτό το οποίο γίνεται, ναι, και εμείς το λέμε πολύ καιρό, ότι καταχρηστικά η κυβέρνηση έπαιρνε το μέρος των φαντς. Υπήρχαν και επιμέρους αποφάσεις δικαστηρίων οι οποίες δεν εφαρμοζότανε, αλλά εμείς λέμε ότι πρέπει να περάσουμε ξανά στην προστασία της πρώτης κατοικίας, στο νόμο του ΠΑΣΟΚ. Ο νόμος Κατσέλη είναι νόμος ΠΑΣΟΚ, να θυμίσω, και οι δανειολήπτες πάλι να μπορούν να διαπραγματεύονται το δάνειό τους οι ίδιοι με τα φαντς, εφόσον μπορούν, να υπάρχει και προστασία των εγγυητών κτλ. Έχουμε μια ολοκληρωμένη πρόταση για την επαναφορά της προστασίας. Ο νόμος του ΠΑΣΟΚ κακοποιήθηκε από τη Νέα Δημοκρατία. Δεν προστατεύεται αυτή τη στιγμή η πρώτη κατοικία. Και έχουμε μια ολοκληρωμένη πρόταση και γι' αυτό και για τους δανειολήπτες σε ελβετικό φράγκο. Αυτό το οποίο πέρασε η κυβέρνηση είναι κουτσό κολοβό και δεν καλύπτει. Εγώ ακούω τον αντίλογο. Σας λέω όμως, εσείς δεν ζητούσατε να υλοποιηθεί η δικαστική απόφαση? Έγινε αυτό? Το χαιρετίζετε, λέτε δηλαδή ότι έχει θετικό πρόσημο, ή ούτε τώρα που υλοποιήθηκε? Εμείς λέμε εδώ και πολύ καιρό ότι έπρεπε έτσι να αντιμετωπιστούν οι άνθρωποι αυτοί και να μην τοκίζεται όλο το ποσό, αλλά οι δόσεις οι οποίες ορίστηκαν από το δικαστήριο. Η κυβέρνηση, αφού είχε μια τεράστια έτσι παλινοδία, τελικά έκανε το προφανές. Θα εφαρμόσει, λέει, την απόφαση του Αρείου Πάγου. Αλλά εμείς λέμε ότι δεν λύνει συνολικά το πρόβλημα των δανειοληπτών και όλο αυτό το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή. Εσείς λέτε ότι έχετε μια συνολική πρόταση για δάνεια, και πώς θα περιορίσουν τους servicers βέλγικα και οτιδήποτε άλλο. Άκουσα την συνάδελφό σας, την κυρία Αποστολάκη, το πρωί να συμφωνεί επί της ουσίας με αυτό που δήλωσε το πρωί ο κύριος Σαμαράς. Δηλαδή ότι δεν πρέπει να εξαιρεθούν οι δανειολήπτες που η ρύθμισή τους ολοκληρώθηκε ή απολέστηκε στο μεταξύ. Δηλαδή να γυρίσουν λεφτά πίσω και σε δανειολήπτες που έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία της ρύθμισης. Δεν είναι πολύ άδικο να τους Όχι, το ρωτώ, συμφωνείτε σε αυτό? Προφανώς δεν είναι πολύ άδικο. Γιατί πριν δεν το είπατε, γι' αυτό το λέω. Ναι, δεν το ξέχασα. Δεν είναι προφανές. Δεν είναι προφανές. Δεν το ξέρω. Αυτό θα το ρωτήσετε στον συνάδελφό σας, όχι σε μένα. Κύριε Τάκη, η εφαρμογή πρέπει να είναι καθολική. Όταν έχεις πάρει χρήματα από κάποιον που δεν έπρεπε να τα έχεις πάρει και τον άνθρωπο τον έχεις χρεώσει και τον έχεις εξαντλήσει οικονομικά, δεν πρέπει να του επιστρέψεις τα χρήματα τα οποία του πήρες παρανόμως? Λοιπόν, να πάμε και στην κυρία Λαλιώτου τώρα που έχει το λόγο. Θα πάμε με τη σειρά. Εγώ θα ήθελα να μείνουμε λίγο στο θεσμικό πάντως, γιατί σας ακούω πραγματικά με πολύ μεγάλη προσοχή. Έλατε, και ομολογώ ότι απορώ κάπως. Κοιτάξτε, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου συζητούμε τόσοι άνθρωποι αρκετά λεπτά τώρα το προφανές, δηλαδή την εφαρμογή των δικαστικών αποφάσεων. Και μόνο που είναι θέμα αυτό στη συζήτησή μας, νομίζω ότι είναι εξαιρετικά προβληματικό και δείχνει ακριβώς το στάδιο της θεσμικής υποτίμησης στην οποία έχει περιέλθει η χώρα λόγω των ενεργειών της κυβέρνησης. Κοιτάξτε, προφανώς και εφαρμόστηκε ο νόμος και πέρασε νομοθετικά. Κανονικά, σε μια εύρυθμη λειτουργία της πολιτείας και της διακυβέρνησης, δεν θα πρέπει καν να το συζητάμε, δεν θα πρέπει να είναι θέμα αυτό. Γιατί το συζητάμε όμως? Γιατί προηγήθηκαν κάποιες μέρες, αρκετές μέρες, όπου είχαμε τοποθετήσεις αρκετών στελεχών της κυβέρνησης, οι οποίοι χρησιμοποιούσαν τον όρο ερμηνεία. Τώρα που έχουμε φτάσει, δηλαδή, να κάνουμε δημιουργικές ερμηνείες των νόμων?
Και εγώ θα ήθελα να το βάλω και σε ένα ευρύτερο πλαίσιο αυτό, τη θεσμική πλευρά. Δηλαδή, θα μιλήσουμε για το στεγαστικό, αν θέλετε, αλλά θα ήθελα να μείνω λίγο στη θεσμική πλευρά, γιατί νομίζω ότι είναι ένα από τα βασικότερα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Δηλαδή η ιδιοτέλεια, ότι υπήρχε κάποιος λόγος που το καθυστέρησαν? Δεν χρεώνω τίποτα. Αυτό το οποίο διαπιστώνουμε είναι ότι υπάρχει μια συστηματική θεσμική υποτίμηση. Να σας πω κάτι άλλο. Σήμερα είναι μια πολύ δύσκολη μέρα για να είναι κανείς Νέα Δημοκρατία. Και αυτό γιατί βρισκόμαστε μπροστά σε αλλεπάλληλα σκάνδαλα, γαλάζια σκάνδαλα. Πριν πάμε σε αυτό, αν μου επιτρέπετε. Θα μείνω λίγο στο θεσμικό. Θα ήθελα λίγο να μείνω στο θεσμικό. Έχουμε μία σειρά, έχουμε και άλλες καταδίκες πολιτικών προσώπων και μελών της κυβερνώσεως παράταξης. Και ακούμε πολλά κυβερνητικά στελέχη, αναφέρομαι στην καταδίκη της κυρίας Ασημακοπούλου, αναφέρομαι στην περίπτωση του κυρίου Αβραμόπουλου, και ακούμε επί πολλές ημέρες μία σειρά κορυφαίων στελεχών της Νέας Δημοκρατίας, οι οποίοι προσπαθούν να μετριάσουν και να πούνε, έλα μωρέ, να το δούμε αυτό, μήπως πρέπει να νομοθετήσουμε, μήπως η καταδίκη δεν είναι καταδίκη. Λέω ότι θα κάνουμε ξεχωριστή συζήτηση νομίζω ότι είναι ένα δείγμα όμως της θεσμικής υποτίμησης, από την πλευρά της κυβέρνησης, και ξέρετε, εγώ θεωρώ ότι αυτό είναι μια βραδιφλεγής βόμβα στα θεμέλια της δημοκρατίας. Όταν χάνεται η εμπιστοσύνη και πρέπει να συζητάμε για το αν εφαρμόστηκε τελικά νομοθετικά μια δικαστική απόφαση, νομίζω ότι είμαστε σε πολύ κακό δρόμο. Ερώτημα ήθελα να κάνω, κύριε Λαλιώτη. Θεωρείτε ότι θα πρέπει, συμφωνείτε μάλλον με αυτό που λέει το ΠΑΣΟΚ και ο κύριος Σαμαράς, ότι θα πρέπει να συμπεριληφθούν και εκείνοι των οποίων η διαδικασία ολοκληρώθηκε και να τους επιστραφούν χρήματα? Γιατί λένε άλλοι ότι η δικαστική απόφαση, ότι λένε ότι η κυβέρνηση κάνει περισσότερα από ό,τι λέει η δικαστική απόφαση, με την έννοια ότι λειτουργεί και αναδρομικά και επιστρέφει χρήματα ή συμψηφίζει χρήματα. Εσείς θεωρείτε ότι πρέπει να μπουν σε αυτή την απόφαση και όσοι έχουν ξεχρεώσει, με ο κύριος Σαμαράς, όσοι έχουν ξεχρεώσει, να τους επιστραφούν χρήματα στο χέρι? Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα θέμα όντως ερμηνείας της απόφασης, και προφανώς η αίσθηση δικαίου που έχουμε όλοι μας είναι ότι όταν αποφασιστεί ότι κάτι παρανόμως καταβλήθηκε για όλους. Φυσικά, όπως είπατε και πολύ σωστά και εγώ συμφωνώ λίγο πριν, το στεγαστικό ζήτημα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή δεν περιορίζεται στην απόφαση αυτή. Αυτή η απόφαση και η εφαρμογή της, η αυτονόητη για μένα εφαρμογή της, η νομοθετική, είναι ένα επεισόδιο στο μεγάλο ζήτημα το στεγαστικό στην Ελλάδα, το οποίο περιλαμβάνει και τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν βρεθεί να χάνουν τα σπίτια τους μετά από πολλά χρόνια, αλλά και τους ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να βρουν σπίτι. Και στο πλαίσιο αυτό, εμείς ξέρετε ότι έχουμε καταθέσει μια ολοκληρωμένη πρόταση που δείχνει και τις προθέσεις μας στην αντιμετώπιση του στεγαστικού. Δανείζομαι για να κάνω τη γέφυρα και να έρθω σε εσάς, κυρία Νικολακόπουλα. Απαντήστε. Απλώς θέλω να το θέσω αυτό, γι' αυτό είπα στην κυρία Λαλιώτη ότι θα το συζητήσουμε ξεχωριστά. Έκανε την αναφορά στον κύριο Αβραμόπουλο. Θα σας ρωτούσα έτσι κι αλλιώς. Εγώ το πάω ειδικά σε αυτό. Η κυρία Λαλιώτη λέει ότι είναι μια δύσκολη μέρα για να είναι κανείς Νέα Δημοκρατία. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω ειδικά για την περίπτωση του κυρίου Αβραμόπουλου. Το συζητούσαμε πριν και στο νομικό του σκέλος, όχι πολιτικά, με τον κύριο Δημητρακόπουλο. Πώς το χειρίζεται η Νέα Δημοκρατία, ποια είναι η στάση σας? Αν είναι δύσκολο για τη Νέα Δημοκρατία ή να είναι κάποιος Νέα Δημοκρατία, επειδή ερευνώνται κάποιες υποθέσεις, οδηγούνται στη δικαιοσύνη, έρχονται τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και λένε εμείς θέλουμε να κριθούμε από τη δικαιοσύνη. Να έρθει η ασυλία μας, δεν βάζουμε κανένα εμπόδιο. Που είναι και το φυσιολογικό και να εμπιστεύεσαι τη δικαιοσύνη. Πόσο δύσκολο είναι για κάποιους να έρχονται είτε με rebranding είτε με οτιδήποτε άλλο, να έχουν κατά τη διάρκεια της διακυβέρνησής τους 2 αμετάκλητα καταδικασμένους υπουργούς για σοβαρά θέματα, για προσπάθεια ελέγχου της δικαιοσύνης, για παράβαση καθήκοντος, και να έρχονται σήμερα να κουνάνε το δάχτυλο. Εγώ δεν μπορώ να τα καταλάβω. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, να μπω στο εξής. Όχι, τι τώρα. Είναι ξεκάθαρο πράγμα. Αυτή τη στιγμή θα σας πω το εξής. Επειδή μιλήσατε για καταδικαστικές αποφάσεις, να σας πω λοιπόν το εξής. Ότι πρώτον, ο κύριος Αβραμόπουλος δεν έχει καμία καταδικαστική απόφαση. Είναι μια υπόθεση η οποία ερευνάται. Θα ερευνηθεί και θα δούμε. Αυτό είναι αυτονόητο. Πολύ ωραία. Μόνο κάθε μέρα που ξημερώνει ακούμε για ένα στέλεχος και έναν εκπρόσωπο. Ακούτε, αλλά μην βιάζεστε να καταδικάσετε και σεβαστείτε και το τεκμήριο της αθωότητας. Σεβαστείτε και το τεκμήριο της αθωότητας και καταλάβετε ότι οι άρσεις ασυλίας είναι πολλές. Θέλετε να μιλήσουμε για πόσα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ έχουν έρθει άρσεις ασυλίας? Είναι όλοι ένοχοι? Όχι.
Λοιπόν, να το δούμε. Μιλάμε όμως για κάθε περίπτωση. Κοιτάξτε τώρα, υπάρχει και μια άλλη υπόθεση. Για το συγκεκριμένη υπόθεση ελέγχεται και βουλευτής, ευρωβουλευτής από άλλο κόμμα. Σημαίνει ότι είναι ένοχος. Να τα δούμε όλα. Για το Qatar Gate τώρα. Εγώ λέω να διερευνηθούν. Λοιπόν, θα διερευνηθούν και θα προχωρήσει. Λοιπόν, πάμε τώρα παρακάτω, γιατί μιλήσαμε και για άλλα θέματα. Λοιπόν, να ερευνηθεί και ο κύριος Αβραμόπουλος. Η κυρία Ασημακοπούλου, πρώτο δίκος, έχει μια καταδικαστική απόφαση και αυτή θα τη δούμε. Είναι όμως ένα διαφορετικό θέμα, θα συμφωνήσουμε. Και, εν πάση περιπτώσει, αν εσείς αισθάνεστε ότι αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα και το συγκρίνετε με το αδίκημα του κυρίου Παπά που προσπάθησε να ελέγξει τις άδειες στις τηλεοπτικές ή ότι προσπάθησε να ελέγξει τη δικαιοσύνη, το ότι έστειλε κάποια email, τα οποία νομίζω ότι όλοι λίγο πολύ λαμβάνουμε και σε εκλογικές διαδικασίες, είναι μια συνηθισμένη διαδικασία. Να δούμε το νομοθετικό πλαίσιο, να δούμε αν θα το κάνουν και άλλοι βουλευτές στο επόμενο διάστημα. Είναι μια συζήτηση. Ξέρω ποιο είναι το πρόβλημα. Ό,τι κάνει η κυβέρνηση είναι καλός, είναι πολύ φυσιολογικό. Και κακώς τους ψέγουν. Ενώ ό,τι κάνουν τα άλλα κόμματα είναι κατακριτέο και πρέπει να τους κρεμάμε στα μανταλάκια. Και να καταλάβουμε ότι υπάρχει αμετάκλητες καταδίκες και εδώ πέρα υπάρχουν υποθέσεις που ερευνώνται. Να θυμηθούμε ότι πριν από λίγο καιρό κάναμε μια μεγάλη συζήτηση εδώ για άρση ασυλίας. Για άρση ασυλίας. Μισό λεπτό. Μιλάγαμε το προηγούμενο χρονικό διάστημα για άρση ασυλίας βουλευτών. Και μετά από λίγο χρονικό διάστημα κάποιοι αθωώθηκαν, κάποιον άλλον κατηγορία έπεσε σε βαθμό. Ναι, δεν απάντησα όμως σε λίγο μια σειρά από θέματα που δεν κλείσαμε το προηγούμενο. Λοιπόν, εγώ να πω το εξής. Σε σχέση με τη ρύθμιση όλο αυτό το καιρό ακούγαμε μια σειρά από αιτήματα της αντιπολίτευσης ότι πρέπει να δοθεί μια λύση σε σχέση με τη δικαστική απόφαση, η οποία, το ξαναλέω, αφορά τους διαδίκους. Λοιπόν, όμως έρχεται η κυβέρνηση και καλύπτει όλους. Έρχεται τώρα η κυβέρνηση και καλύπτει πραγματικά το σύνολο σχεδόν όλες τις ανοιχτές υποθέσεις. Επαναλαμβάνω, όλες τις ανοιχτές υποθέσεις. Και δεν καταλαβαίνω γιατί και εδώ ακούμε. Καταλαβαίνω σε έναν βαθμό ότι μπαίνουμε σε μια διαδικασία πλειοδοσίας. Ξέρετε, να πιάσουμε και το παρελθόν. Εδώ μιλάμε αναδρομικά όλες οι υποθέσεις οι ανοιχτές. Το να πας να ανοίξεις μια υπόθεση που έχει κλείσει, καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ σύνθετο νομικό ζήτημα, πολύ δύσκολο, δημιουργεί τεράστια ταξιά. Αν κάποιος νομικός έχει μια τέτοια λύση. Και κάτι τελευταίο να κλείσω. Ναι. Εδώ θέλουμε να πάμε σε συνθήκες κανονικότητας. Και νομίζω ότι η οικονομία αναπτύσσεται με τέτοιους βαθμούς, όπου ο σκοπός είναι και το τραπεζικό σύστημα να λειτουργεί σωστά και να χρηματοδοτεί την οικονομία και να μην έχουμε κόκκινα δάνεια. Έχουν μειωθεί τα κόκκινα δάνεια το τελευταίο χρονικό διάστημα. Πάρα πολύ. Έχει λειτουργήσει ο εξοδικαστικός μηχανισμός σε πολύ μεγάλο βαθμό. Πάνω από 60.000 αιτήσεις εξοδικαστικού. Καλύπτεται και η πρώτη κατοικία με νέες ρυθμίσεις που φέρνουμε πλέον. Δίνεται η δυνατότητα. Ακούστε λίγο, είναι η διατάξη που ψηφίζουμε τώρα. Δίνεται η δυνατότητα πλέον να στηρίξει κάποιος να κρατήσει την πρώτη του κατοικία, παρέχοντας τα υπόλοιπα περιουσιακά στοιχεία για την αποζημίωση. Και αυτό είναι ένα βήμα. Αλλά ο σκοπός δεν είναι να δημιουργούμε, όπως επί ΣΥΡΙΖΑ, κόκκινα δάνεια. Κατανοητό, κύριε Νικολακόπουλε. Ο νόμος Κατσέλη, αφού πλέον η οικονομία χρεοκόπησε και οδηγηθήκαμε πλέον. Να πάω και στον κύριο Παπά και να ρωτήσω, κύριε Παπά, και τη δική σας θέση για την περίπτωση του κυρίου Αβραμόπουλου. Μια υπόθεση που είναι προφανώς που διερευνάτε, έτσι. Είναι διαφορετική από την περίπτωση της κυρίας Ασημακοπούλου και στην ουσία της και στην φάση που βρίσκεται. Τι λέει το Πασόκ τώρα γι' αυτό, δηλαδή? Θα θέλατε τι να κάνει η Νέα Δημοκρατία, να διαγράψει τον κύριο Αβραμόπουλο, τι ακριβώς ζητάτε? Επιτρέψτε μου να πω μια κουβέντα πρώτα για την κυρία Ασημακοπούλου. Είναι μια ιδιαίτερα σοβαρή υπόθεση και δεν είναι αυτό το οποίο. Θυμίζω για τους τηλεθεατές και τις τηλεθεατές μας, λέτε για την αποστολή των emails. Ναι, για το email gate, πριν πω για το Qatar Gate. Δεν είναι μια απλή περίπτωση. Μιλάμε για 25.500 ανθρώπους οι οποίοι είχαν. Απόδημους Έλληνες, οι οποίοι είχαν εμπιστευτεί τα στοιχεία τους στο Υπουργείο Εσωτερικών για να τα διαχειριστεί και να συμμετέχουν στην διαδικασία των εκλογών. Αυτά τα προσωπικά στοιχεία έγιναν fake volant και καταδικάστηκαν όχι μόνο η κυρία Ασημακοπούλου, αλλά και ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εσωτερικών και 2 ακόμα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. 400.000 είναι το πρόστιμο το οποίο επιβλήθηκε στην Νέα Δημοκρατία και 40.000 στην κυρία Ασημακοπούλου ήδη από την αρχή της διαχείρισης των προσωπικών δεδομένων. Δείχνει
δείχνει ακριβώς την αντίληψη της Νέας Δημοκρατίας για το κράτος λάφυρο. Το κράτος μας ανήκει, παίρνουμε τα προσωπικά στοιχεία των πολιτών και τα κάνουμε ό,τι θέλουμε, τα χρησιμοποιούμε για εκλογικούς λόγους. Θέλω και ακόμα μια υπόθεση να αναδείξω. Αυτό με το μεταφορικό ισοδύναμο, το οποίο το ανέδειξε ο βουλευτής μας ο κ. Μιχαηλίδης. Να μείνουμε λίγο στο θέμα του κ. Αβραμόπουλου για να μην χαώνουμε τον κόσμο και τη συζήτηση. Θέλω να πω ότι υπάρχει ένα τεράστιο σκάνδαλο πιθανόν εν εξελίξη, το οποίο αφορά το μεταφορικό ισοδύναμο, αφορά 4.100.000 ευρώ, τα οποία δόθηκαν στις 8 Πέμπτου το 2023, 2 εβδομάδες πριν τις εκλογές του 2023, κυρίως σε 806 επιχειρήσεις, από αυτές 790 από την Κρήτη, και τα οποία η κυβέρνηση, αφού τα κατήγγειλε το ΠΑΣΟΚ και έκανε ερώτημα για το θέμα, τα ζητά πίσω από αυτές τις επιχειρήσεις 2 εβδομάδες πριν τις εκλογές. Γιατί, πώς και τι θέλουμε να μάθουμε. Και για τον κύριο Αβραμόπουλο, δεν περιποιεί η τιμή τώρα για τη χώρα να είναι ο πρώην Ευρωπαίος Επίτροπος, ο οποίος αυτή τη στιγμή να εκκρεμεί εις βάρος του ένα ένταλμα σύλληψης, και αν αρθεί η ασυλία του να μπορεί να συλληφθεί. Εσείς τι ζητάτε από την κυβέρνηση να κάνει? Αυτό το οποίο λέμε είναι ότι προφανώς πρέπει να διερευνηθεί, αλλά είναι άλλη μια σκιά σε ένα τεράστιο σκάνδαλο το οποίο θα διερευνηθεί. Έχει το τεκμήριο της αθωότητας και ο κύριος Αβραμόπουλος. Εγώ δεν θα είμαι αυτός που θα πω τι θα κάνει ή αν πρέπει να παραιτηθεί ή δεν πρέπει να παραιτηθεί. Αλλά μιλάμε για μια κυβέρνηση που ήδη ερευνάται ή παράγει σκάνδαλα ή καλύπτει τους υπουργούς της από άλλα σκάνδαλα τα οποία δεν θέλει να παραπευθούν στη δικαιοσύνη. Ο ελληνικός λαός λοιπόν πρέπει να κρίνει αν θέλει αυτή η κυβέρνηση να παραμείνει για μια τρίτη τετραετία να διακυβερνήσει τη χώρα. Για να ακούσουμε και την κυρία Λαλιώτου που έτσι κι αλλιώς το άνοιξε εσείς. Ναι. Κυρία Λαλιώτου, τι θα θέλατε να κάνει η κυβέρνηση, τι ζητάτε από την κυβέρνηση, γιατί είναι προς διερεύνηση. Θεωρώ ότι αυτό το οποίο είναι εντυπωσιακό είναι η συστηματική υποτίμηση της σημαντικότητας όλων αυτών των ζητημάτων από την πλευρά της κυβέρνησης. Και μάλιστα κορυφαίων κυβερνητικών στελεχών διαρκώς, αλλά και στην δική μας συνομιλία σήμερα εδώ. Δηλαδή αυτή η αντίληψη ότι έλα μωρέ και δεν πειράζει και τι έγινε και μερικά email στάλθηκαν και κάποιος πήρε και οι πολιτικοί αυτά κάνουν. Ξέρετε, και μετά και είναι και φυσιολογικό να έχουμε το ένα gate, το άλλο gate, τελικά έχουμε το κυβέρνηση gate. Και αυτό πρέπει να το αποδεχθούμε ως κανονικότητα. Εγώ θεωρώ ότι αυτό δεν είναι κανονικότητα για την Ελλάδα του 2026. Είναι μια συνεχής και διαρκής εκτροπή επί της ουσίας, θεσμικές εκτροπές η μία μετά την άλλη. Και νομίζω ότι είναι τουλάχιστον προσβλητικό για τη δημοκρατία στη χώρα μας να προσπαθούμε συνέχεια να υποτιμήσουμε αυτά τα γεγονότα τα οποία συμβαίνουν και να θεωρήσουμε ότι έλα και τι έγινε. Αυτό το έλα και τι έγινε, το οποίο ακούγεται από πολλά χείλη κυβερνητικών εκπροσώπων, πραγματικά θεωρώ ότι είναι μια θεσμική υποτίμηση. Και ξέρετε, τελικά, εδώ είναι και η κρίση του κράτους δικαίου που αντιμετωπίζουμε σήμερα και η λογική και αναπόφευκτη τρώση της πίστης των ανθρώπων, των συμπολιτών μας, στο κράτος δικαίου. Εάν αυτό δεν το ανατρέψουμε και δεν το ανακόψουμε, νομίζω θα βρεθούμε μπροστά σε πολύ άσχημες εξελίξεις. Και ο δικός μας στόχος από την πλευρά της Ελλάδας είναι ακριβώς να ανατρέψουμε και να ανακόψουμε αυτή την θεσμική συρρήκνωση. Να ρωτήσω κάτι παίρνοντας αφορμή με αυτό που λέτε το έλα τι έγινε. Διότι η κυρία Σιμακοπούλου προφανώς σε νομικό επίπεδο πρωτοδίκως τιμωρήθηκε, έχει κάνει την έφεσή της, θα δούμε τι θα αποφασίσει και ο δεύτερος βαθμός ή και ο τρίτος αν θα πάει. Όμως, η κυρία Σιμακοπούλου προφανώς νομικά τιμωρήθηκε διότι πήρε στοιχεία που δεν έπρεπε να είχε πάρει από το Υπουργείο Εσωτερικών. Ένα το κρατούμενο. Με αφορμή αυτό όμως, θα θεωρείτε ότι πρέπει να ανοίξει μια συζήτηση για το τι υφίσταται κάθε πολίτης, όχι μόνο προεκλογικά, αλλά και στην καθημερινότητά του, από SMS ή email που δέχεται όχι μόνο από πολιτικά πρόσωπα, από εταιρείες, από διαφημιστικές, από υποψήφιους βουλευτές, από υποψήφιους πολιτευτές, από υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους κλπ. Στο κινητό, διότι φαντάζομαι ούτε εσείς ούτε εγώ έχουμε δώσει το OK να δεχόμαστε εκατοντάδες SMS, τα δεχόμαστε όμως. Πρέπει λοιπόν με αφορμή αυτό να γίνει κάτι. Να απαντήσει πρέπει να πάρουμε το διάλειμμα. Το δούμε διαφορετικά το θέμα της επικοινωνίας ή όχι? Απολύτως πρέπει. Να σας πω κάτι το οποίο είναι χαρακτηριστικό. Το νομικό πλαίσιο για την προστασία των προσωπικών δεδομένων υπάρχει. Ναι. Πρέπει να σας πω ότι αν ένας γονιός, οποιοδήποτε από εμάς, έρθει σε μια γραμματεία πανεπιστημιακού τμήματος και ζητήσει τους βαθμούς του παιδιού του και πολύ σωστά, δεν μπορεί να τους πάρει γιατί είναι προσωπικά δεδομένα. Αυτό που βλέπουμε όμως είναι ότι ο γονιός δεν μπορεί να το πάρει και σωστά δεν μπορεί να το πάρει, αλλά όταν πρόκειται
για μια ευρωβουλευτή, αν πρόκειται για την κυρία Σιμακοπούλου, που προφανώς υπάρχει και το τεκμήριο της αθώότητας και το πρωτόδικο και το δευτερόδικο κτλ. Η αντιμετώπιση τιμωρήθηκε. Αυτό το οποίο μας ενοχλεί, αυτό το οποίο στυλιτεύω εγώ, είναι ότι δεν μπορούμε να περάσουμε σε μια λογική ότι δεν πειράζει, ότι είναι κάτι δευτερεύον. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πρέπει να καταλαβαίνόμεθα εδώ πέρα και να μην διαστρεβλούμε και αυτά που λέμε. Το να διαχωρίζουμε δύο υποθέσεις και να λέμε άλλη μία περίπτωση και άλλη σοβαρότητα τη μία περίπτωση την άλλη, δεν σημαίνει έλα τι έγινε. Λοιπόν, προφανώς και έχει μια σοβαρότητα η κάθε υπόθεση, αλλά η κάθε μία είναι διαφορετική. Και αυτό να το καταλαβαίνουμε. Δεν είπε κανένα έλα τι έγινε. Πρώτον. Δεύτερο, για να μιλήσουμε πολύ ξεκάθαρα, γιατί η υποκρισία περισσεύει. Λοιπόν, υπάρχουν στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Κυρία Λαλιώτου, δεν εκπροσωπεί το ΣΥΡΙΖΑ. Υπάρχουν στελέχη που σήμερα είναι στον κύριο Τσίπρα. Υπάρχουν στελέχη του ΠΑΣΟΚ, άλλο κομμάτι που έχουν στείλει μηνύματα και στους ψηφοφόρους της Νέας Δημοκρατίας. Υπάρχουν. Μα και εγώ έχω λάβει από όλα τα κόμματα κατά καιρούς. Ωραία. Άρα, παρόλο λοιπόν, που δεν υπήρξα ποτέ μέλος του κόμματος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήθελα λοιπόν να δείξω. Είναι μια πρακτική που πρέπει. Ακριβώς αυτή τη συμπεριφορά στέλνετε. Είναι δυνατόν να εξομοιώνει τα πάντα. Να υπάρχουν άνθρωποι που είναι το ίδιο με μια θεσμική παράβαση όπου κάποιος υπηρεσιακός προμηθεύεται χιλιάδες δεν ακούγεστε. Ένα λεπτό. Επαναλαμβάνω. Είστε τρεις. Νομίζω ότι επιβεβαιώνεται το επιχείρημά μου. Κυρία και κύριοι, δεν ακούγεστε. Γιατί μιλάτε ένας πάνω στον άλλον. Είναι άλλο ένας άνθρωπος να έχει επιτρέψει. Είναι άλλο ένας άνθρωπος να είναι κομματικό μέλος και να έχει επιτρέψει. Κύριε Νικολακόπουλε, το είπαμε. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και να γυρίσουμε να δούμε λίγο τις ισοκομματικές κουζίνες. Έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Η Νέα Δημοκρατία έχει περιοδίες. Δεν είναι τυχαίες περιοδίες. Ξεκινώντας από τα μέρη του κύριου Σαμαρά. Το Πασόκ έχει το Καλέτζι αύριο και έχει και ένα μεστέλεχός του, το οποίο ήδη ανακοινώθηκε στους τομεάρχες της Ελλάδας. Έχει και εκεί διεργασίες. Και η κυρία Λαλιώτου είναι ήδη τομεάρχη στο κόμμα του κυρίου Τσίπρα και νομίζω ότι θα έχει ενδιαφέρον και η δική της απάντηση.